Καλησπέρα, βρισκόμαστε στο εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη, το οποίο ιδρύθηκε το 1987. Μιλάμε για ένα από τα πιο παλιά εινοποιεία της περιοχής της Δράμας. Περιηγηθήκαμε στο εινοποιείο και συζητήσαμε με μία εργαζόμενη του χώρου, την Καγιανέ, στην οποία κάναμε στοχευμένες ερωτήσεις προκειμένου να κατανοήσουμε την αλυσίδα αξίας του εινοποιείου, την οποία και σας παρουσιάζουμε. Ας ξεκινήσουμε από τα inbound logistics. Αρχικά αυτό που χρειάζεται είναι τα σταφύλια, τα οποία τα περισσότερα είναι παραγωγή της ίδιας της επιχείρησης. Από εκεί και πέρα χρησιμοποιούνται φιάλες που προέρχονται από την Ιταλία, φελή από την Πορτογαλία και διάφορες χημικές ουσίες. Ετικέτες από την Ελλάδα επίσης τοποθετούνται πάνω στη φιάλη αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία παραγωγής. Τέλος, χρησιμοποιούνται βαρέλια από τη Γαλλία, Ουγγαρία και Αμερική για κάποια από τα κρασιά σε δεύτερο χρόνο όταν γίνονται τα πρώτα στάδια της εινοποίησης. Όσον αφορά τον έλεγχο της ποιότητας των πρώτων υλών, διάφοροι έλεγχοι πραγματοποιούνται από τη στιγμή της συγκομιδής μέχρι και την αποθήκευση του κρασιού στο κατάλληλο περιβάλλον. Για παράδειγμα, στα μπέλια από τους γεωπόνους και στην εμφιάλωση από τους υπεύθυνους εμφιάλωσης. Ακολουθούν τα συναφή αποσπάσματα από τη συνέντευξη που πραγματοποιήθηκε αναφορικά με τις λειτουργίες και την παραγωγική διαδικασία. Ποια είναι τα βασικά στάδια της παραγωγικής διαδικασίας, από την παραλαβή των φυλλιών μέχρι την εμφιάλωση του κρασιού? Ο τρίγος ξεκινάει τον Αύγουστο. Στα πρώτα στάδια μετά τη συγκομιδή χρησιμοποιούμε τον ατμοστριχωτή, το πιεστήριο και μετέπειτα τις δεξαμενές όπου γίνεται η αλκοολική ζύμωση. Πέραν από τις δεξαμενές έχουμε και τα αδρύινα βαρέλια, στα οποία μετά τη δεξαμενή μπαίνει το κρασί για να γίνει η ορίμαση. Μετά τη διαδικασία της ορίμασης γίνεται και η εμφιάλωση και στο τέλος τοποθετείται και η ετικέτα στη φιάλη. Συνεχίζουμε με τα outbound logistics. Τα κρασιά αποθηκεύονται στα κτίρια του εινοποιείου σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους με τις κατάλληλες συνθήκες. Έπειτα, το εινοποιείο συνεργάζεται με εξωτερικούς συνεργάτες, οι οποίοι αναλαμβάνουν τη διανομή σε διάφορα σημεία τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Σε αυτό το σημείο ακολουθούν τα αποσπάσματα από τη συνέντευξη αναφορικά με το marketing, τις πωλήσεις και τις υπηρεσίες μετά την πώληση. Μπορείτε να μας μιλήσετε για το προφίλ του πελατολογίου σας, καθώς και για τις στρατηγικές marketing που ακολουθεί το εινοποιείο? Δραστηριοποιούμαστε τόσο σε πωλήσεις χοντρικής, για παράδειγμα σε διάφορα σούπερ μάρκετ, συνεργαζόμενες κάβες, τόσο και σε πωλήσεις λιανικής, καθώς το εινοποιείο διαθέτει και φυσικό κατάστημα εντός του εινοποιείου, όπου ο επισκέπτης μπορεί να έρθει και να αγοράσει το κρασί της αρεσκίας του. Έχουμε και ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, μέσω του οποίου μπορούν να γίνουν παραγγελίες. Όσον αφορά τις προωθητικές ενέργειες, γίνονται διάφορες ενέργειες μέσω των social media του εινοποιείου. Το εινοποιείο συμμετέχει σε διάφορες εκθέσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, καθώς και σε διαγωνισμούς. Επίσης, το εινοποιείο είναι επισκέψιμο καθημερινά, οπότε έχουμε και ένα τμήμα εινοτουρισμού, το οποίο είναι πάρα πολύ δραστήριο και διοργανώνουμε διάφορες εκδηλώσεις εντός και εκτός του εινοποιείου. Λοιπόν, μπορούμε να μιλήσουμε τώρα για τα after sale services? Ναι, συνήθως όταν κάποιος κάνει μια αγορά από εμάς, μπορούμε, εκτός το ότι πρέπει να κάνουμε μια συντήρηση για το κρασί το οποίο έχει αγοράσει από εμάς, για παράδειγμα αλλαγή στο φελό, μπορούμε επίσης να κρατήσουμε τις φιάλες στο εινοποιείο για να βρίσκονται στο κατάλληλο περιβάλλον, διότι δεν διαθέτει ο καθένας στον χώρο του τις σωστές συνθήκες για τη συντήρηση των κρασιών. Έχουμε επίσης ένα wine club με το οποίο μπορούμε να στέλνουμε διάφορα newsletter στα μέλη του wine club. Όσο αφορά τις υποστηρικτικές λειτουργίες, ξεκινώντας από τη σχέση με τους προμηθευτές, ακολουθούν τα συνεφή αποσπάσματα από τη συνέντευξη που πραγματοποιήθηκε. Πηγαίνοντας τώρα στους προμηθευτές, ποια είναι τα κριτήρια επιλογής και αξιολόγησής τους? Για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό οι προμηθευτές μας να είναι αξιόπιστοι, να είναι συνεπείς στις παραδόσεις και να έχουν στην κατοχή τους τις απαραίτητες πιστοποιήσεις. Αναπτύσσετε μακροχρόνιες συνεργασίες με συγκεκριμένους προμηθευτές ή προτιμάτε να διαφοροποιείτε τις πηγές σας? Το εινοποιείο προτιμάει να έχει μακροχρόνιες συνεργασίες με τους προμηθευτές, ωστόσο αναπτύσσει και καινούργιες συνεργασίες προκειμένου να βοηθήσει σε πιθανές διαταραχές στην supply chain. Συνεχίζουμε με την υποστηρικτική λειτουργία που αφορά το σχεδιασμό των προϊόντων, τη βελτίωση των λειτουργιών, την τεχνολογία και την τεχνογνωσία. Το εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη χρησιμοποιεί συστήματα ERP για τη διαχείριση των αποθεμάτων και τη διανομή των προϊόντων και παράλληλα συνεργάζεται με το Τμήμα Εινολογίας του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης
για την έρευνα και ανάπτυξη στον κλάδο της συνολογίας. Θα μας πείτε μερικά λόγια σχετικά με τη στελέχωση, την εκπαίδευση και την ανάπτυξη του προσωπικού σας? Το εινοποιείο απαρτίζεται από 50 εργαζομένους, οι οποίοι βρίσκονται και στα γραφεία και στην παραγωγή. Έχουμε για παράδειγμα γεωπόνους, συνολόγους, υπαλλήλους marketing. Κατά την πρόσληψη ενός νέου εργαζομένου, το νέο μέλος έχει ένα στάδιο εκπαίδευσης προσαρμογής. Αναφορικά με τη διοικητική δομή της επιχείρησης, το εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη απαρτίζεται από το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο λαμβάνει τις αποφάσεις για τη στρατηγική ανάπτυξη τόσο για το εσωτερικό όσο και για το εξωτερικό. Μια ιδιαίτερη ετικέτα για το εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη είναι η ετικέτα του Μαγικού Βουνού. Μιλάμε για μια ετικέτα που αλλάζει κάθε χρόνο με έναν πίνακα ζωγραφικής. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην πινακοθήκη του Μαγικού Βουνού. Όλοι οι πίνακες που βλέπετε έχουν περάσει κάποια στιγμή από την ετικέτα του. Αυτό το κάνει αναγνωρίσιμο. Μιλάμε για ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του εινοποιείου, η σύνδεση δηλαδή της τέχνης ζωγραφικής με την τέχνη της εινοποίησης. Αυτό καλύπτει όλους τους παράγοντες της ανάλυσης βρύο και αποτελεί διατηρήσιμο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα για την εταιρεία. Το εινοποιείο διαθέτει μια εκτεταμένη γκάμα επώνυμων ετικετών, καλύπτοντας έτσι τις ποικίλες προτιμήσεις των καταναλωτών. Παρ' όλα αυτά, η διαφοροποίηση αυτή συνιστά προσωρινό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, καθώς οι ανταγωνιστές μπορούν μέσω κατάλληλων επενδύσεων να επιτύχουν αντίστοιχο επίπεδο ποικιλίας. Το εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη, με βάση τις καταναλωτικές συστάσεις, προσωποποιεί κάθε χρόνο το packaging των τελικών προϊόντων του. Η συγκεκριμένη ικανότητα ουσιαστικά είναι πολύτιμη, σπάνια και εκμεταλλεύσιμη από την επιχείρηση, όμως τα υπόλοιπα εινοποιεία της περιοχής μπορούν, εάν το επιθυμούν, να καλύψουν με τους πόρους τους το κόστος μίμησης και γι' αυτό το λόγο η συγκεκριμένη ικανότητα είναι προσωρινό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Το εινοποιείο Νίκο Λαζαρίδη διαθέτει ένα από τα πιο ισχυρά brand names στην Ελλάδα. Καλύπτει και τους 4 παράγοντες της ανάλυσης βρύο, το οποίο συνεπάγεται διατηρήσιμο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Το εινοποιείο. Στην πρώτη Συλλαβή! Με το τμήμα Εινολογίας του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Όσο από μέσα της αυτό. Όσο. Να μιλήσουμε τώρα για τα after sale services. Όχι. Σε παρακαλώ. Ποιο είναι το προφίλ... Όχι. Καλά, πάω για τσιγάρο. Όχι, περίμενε.